Τώρα ο κύριος Χουσαλάς που είναι καρδιολόγος και καθηγητής στην Κύπρο κλπ. Θα μας πει για την υπερβαρότητα και παχυσαρκία στην Ελλάδα. Κυρία Πρόεδρε, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, ιδιαιτέρως ευχαριστώ την Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Κολεγίου για την πρόσκληση και χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι και πάλι μαζί σας. Η παχυσαρκία είναι μια χρόνια υποτροπιάζουσα και εξελισσόμενη νόσος και όχι μόνο μια αισθητική διαταραχή όπως την αντιλαμβάνονται πολλοί, ακόμα περισσότερο δεν είναι ένα χαρακτηριστικό. Είμαι ψηλός, είμαι κοντός, γιατί αυτό δεν συνδέεται με νοσηρότητα. Ήδη από το 1948, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει κατατάξει την παχυσαρκία επίσημα στα νοσήματα και έχει πάρει ICD. Στην Ελλάδα είναι γεγονός ότι ακόμα δεν είναι σαφή τα πράγματα και μάλλον δεν αναγνωρίζεται ακόμα ως νόσος, αλλά με την κοσμογονία που θα έχουμε με την καινούργια χρονιά στα φάρμακα που αναμένονται για την παχυσαρκία, θα πρέπει να τακτοποιηθούν και τα θεραπευτικά πρωτόκολλα. Ακούω διάφορες συζητήσεις ότι θα συνταγογραφείται η διατροφή, θα συνταγογραφείται η άσκηση. Δεν πρόκειται, Μάκη, να σου έρθουν βέβαια με παραπεμπτικά του ΕΟΠΗ έτσι να εκτελέσεις, γιατί όπως είναι ο κλειστός προϋπολογισμός του ΕΟΠΗ και το clawback, οι εργαστηριακοί γιατροί έχουν κληροδοτήσει χρέη και στα εγγόνια τους. Επίσης, μ' αρέσει το γεγονός ότι αυτό που ονομάζαμε βαριατρική, τώρα πλέον τείνει να ονομάζεται μεταβολική χειρουργική. Είναι εξαιρετικό, έτσι, και δείχνει ακριβώς τι επιτυγχάνουμε με την απώλεια βάρους, γιατί σε σχέση με αυτό που συζητούσαμε και πριν, και ο διαβήτης, όχι μόνο ο προδιαβήτης, με μια απώλεια βάρους 10% θεραπεύεται χωρίς φαρμακευτική αγωγή, υποστρέφει. Έτσι λοιπόν, δημιουργήθηκε ανάγκη να εκτιμηθεί το υπερβάλλον βάρος με ένα δείκτη που να μπορεί να υπολογίζεται εύκολα, και έτσι έχουμε το δείκτη μάζας σώματος με δύο χαρακτηριστικά τα οποία υπολογίζονται εύκολα και είναι το βάρος προς το τετράγωνο του ύψους. Έτσι τα άτομα που έχουν δείκτη μάζας σώματος, όπως γνωρίζετε, κάτω από 18,5 είναι λιποβαροί, 18,5 με 25 θεωρούνται φυσιολογικού βάρους, 25 με 30 ζουν με υπερβαρότητα, 30 με 40 ζουν με παχυσαρκία και πάνω από 40 ζουν με νοσογόνο παχυσαρκία, και προτείνω να το λέμε έτσι, ότι ζούμε με παχυσαρκία και να μην λέμε είσαι παχύσαρκος, αυτό που δίνει το στίγμα της νόσου. Στα παιδιά υπάρχουν ειδικές καμπύλες που υπολογίζουν ανάλογα με την ηλικία το δείκτη μάζας σώματος. Ένα παιδί θεωρείται ότι ζει με υπερβαρότητα όταν βρίσκεται πάνω από την 85η εκατοστιαία θέση και παχύσαρκο όταν ο δείκτης μάζας σώματος είναι πάνω από την 95η εκατοστιαία θέση για το φύλο και την ηλικία. Εδώ βλέπετε εξειδικεύσεις αυτού για όλες τις ηλικίες και για την βρεφική ηλικία, και εξαιρετικά παχύσαρκα θεωρούνται τα παιδιά που έχουν δείκτη μάζας σώματος μεγαλύτερο από 120% της 95ης εκατοστιαίας θέσης ή μεγαλύτερο από 35 χιλιόγραμμα ανά τετραγωνικό μέτρο σώματος. Σε ένα δείγμα 2.000 ατόμων, σε μια μελέτη της Ελληνικής Εταιρείας Παχυσαρκίας προδιετίας, το 61% δήλωσε φυσιολογικό βάρος, το 14% λιποβαρές και μόνο το 25% δήλωνε υπερβαρότητα ή παχυσαρκία. Όμως είναι αυτά τα πραγματικά ποσοστά στον ελληνικό πληθυσμό? Το 85% των γονέων που έχουν παιδιά που ζουν με υπερβαρότητα δεν αναγνωρίζει το πρόβλημα. Το 56% των γονέων που έχουν παιδιά που ζουν με παχυσαρκία επίσης δεν αναγνωρίζει το πρόβλημα. Και ειδικά στις προσχολικές ηλικίες
λένε ότι αυτό είναι το μπόι που θα πάρει στη συνέχεια. Στα ερωτηματολόγια της ελληνικής εταιρείας παχυσαρκίας, κατά μέσο όρο δήλωναν 3 κιλά λιγότερα στο βάρος και 2 εκατοστά παραπάνω στο ύψος. Οπότε καταλαβαίνετε όλα τα στοιχεία πόσο υποεκτιμημένα είναι στο δείκτη μάζας σώματος. Όταν ένας γονέας είναι παχύσαρκος, η πιθανότητα παχυσαρκίας στα παιδιά αυξάνει περίπου κατά 40% και όταν είναι παχύσαρκοι και οι δύο γονείς, σχεδόν διπλασιάζεται αυτή η πιθανότητα. Σύμφωνα με τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, 41 εκατομμύρια παιδιά κάτω των 5 ετών ζουν με υπερβαρότητα ή και παχυσαρκία, 340 εκατομμύρια παιδιά και έφηβοι 5 έως 19 ετών ζουν με υπερβαρότητα ή και παχυσαρκία, 124 εκατομμύρια παιδιά και έφηβοι ζουν με παχυσαρκία. Τα παιδιά της Ελλάδας είναι από τα παχύτερα στην Ευρώπη. 4 στα 10 παιδιά κάτω των 10 ετών ζουν με παχυσαρκία. Από αυτά, 4 στα 10 έχουν τουλάχιστον ένα γονέα παχύσαρκο, ενώ η μεγάλη πλειοψηφία έχει και τους δυο γονείς. Εδώ βλέπετε διάφορες μελέτες που έχουν συγκρίνει τον επιπολασμό της παχυσαρκίας στην Ελλάδα με τους μέσους όρους των άλλων χωρών της Ευρώπης. Και εδώ βλέπετε τα αποτελέσματά τους, που στον ελληνικό πληθυσμό υπάρχει μια υπεροχή και στους άνδρες και στις γυναίκες και στους μέσους όρους και στα δύο φύλλα σε σχέση με τους μέσους όρους στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα, 21% των παιδιών κάτω των 5 ετών ζουν με υπερβαρότητα ή και παχυσαρκία. 41% παιδιών και εφήβων 5 έως 19 ετών ζουν με υπερβαρότητα ή και παχυσαρκία. Σημαντικά ψηλότερα ποσοστά σε σχέση με όλες τις ευρωπαϊκές χώρες συνολικά, σύμφωνα με τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας του 2022. Από μια μελέτη στο χαροκόπιο βλέπετε και αυτό δίνει και μια επιπλέον απάντηση σε αυτό που συζητούσαμε πριν για το διαβήτη, γιατί ο διαβήτης εδράζεται σε μεταβολικό σύνδρομο, σε κεντρική παχυσαρκία. Ουσιαστικά βλέπουμε την επίπτωση ανάλογα με τους δήμους και τις περιοχές της Αττικής. Βλέπετε μεγάλη επίπτωση στην περιοχή Λαβρίου, Σουνίου. Έχω δει άλλες μελέτες που δείχνουν μεγαλύτερη επίπτωση στο Κερατσίνι. Γενικά πάντως συνδέεται με το βιωτικό επίπεδο. Σαφέστατα είναι χαμηλότερα τα ποσοστά στο Κολονάκι και στα βόρεια προάστια σε σχέση με, ας πούμε, την περιοχή, ας την πούμε Β' Πειραιά, ας πούμε, την εκλογική περιφέρεια ή τη Δυτική Αθήνα. Και εδώ έχει συνδεθεί ισχυρά και με τα ποσοστά της ανεργίας, η υπερβαρότητα και παχυσαρκία των παιδιών. Και εδώ είναι ένας χάρτης ανάλογος με αυτόν που έδειξε η κυρία Κατσίκη. Βλέπετε πάλι τις περιοχές των νησιών του Εύρου, έτσι, περιοχές που συνδέεται με το βιωτικό επίπεδο. Η παχυσαρκία που αντίστοιχα βέβαια σε μεγάλο βαθμό οδηγεί σε προδιαβήτη και διαβήτη. Εδώ σε αυτά τα στοιχεία βλέπετε ότι σε παιδιά 15 ετών έχουμε τη δεύτερη θέση στην Ευρώπη μετά τη Μάλτα. Σε αυτή τη μελέτη 37,6% των Ελλήνων ενηλίκων βρέθηκαν να ζουν με υπερβαρότητα, 45% άντρες, 30,6% γυναίκες και 32,1% παχύσαρκοι. 30,5% άνδρες, 33% γυναίκες. Και εδώ βρέθηκε αυτό που λέγαμε πριν, ότι οι κάτοικοι των αγροτικών και ημιαγροτικών περιοχών είχαν υψηλότερα ποσοστά παχυσαρκίας
38,9 και 35,7% αντίστοιχα, ενώ οι αστικές περιοχές 29,1%. Μετά τα 50 έτη αύξαναν σημαντικά τα ποσοστά παχυσαρκίας και στα δύο φύλλα. Από τα στοιχεία του Παγκόσμιου Παρατηρητηρίου για την παχυσαρκία βλέπετε ιδιαίτερα ψηλά ποσοστά στους άντρες 7 στους 10 με υπερβαρότητα και παχυσαρκία, καλύτερα στις γυναίκες 5 στους 10, αλλά δείτε τι γίνεται και στα παιδιά. Τα αγόρια είναι στο 32%, τα κορίτσια στο 29%, πολύ ψηλά ποσοστά. Και έτσι, σύμφωνα με τα στοιχεία αυτά, στους άντρες είμαστε παγκοσμίως στην 21η θέση, στις γυναίκες στην 54η. Και εδώ βλέπετε τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, που συγκρίνεται η Ελλάδα με την Ευρώπη και στους άνδρες και στις γυναίκες και στο σύνολο υπερέχουμε σημαντικά. Έτσι το 2030 η Ελλάδα θα είναι η δεύτερη χώρα μετά την Ιρλανδία σε ποσοστά παχυσαρκίας, σύμφωνα με τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Αυτά είναι τα σημαντικότερα από τα στοιχεία που θεώρησα ενδιαφέροντα από αυτά που συνέλεξα να σας παρουσιάσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Εξαιρετική ομιλία, κύριε Κουρσαλά. Ερωτήσεις παρακαλώ από το ακροατήριο. Κυρία Πρόεδρε, έχετε κάτι να πείτε? Ήθελα να πω κάτι που αφορά στην ειδική παχυσαρκία. Είδα, Γιάννη, ότι δεν έχει αυξηθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Γιατί θυμάμαι μια καταγραφή που είχαμε κάνει για τα παιδιά του Πειραιά, μόνο, όχι πανελλήνια, που ήταν περίπου 11-12.000 παιδιά. Είχαμε βρει ένα ποσοστό υπερβαρότητας και παχυσαρκίας μαζί, γύρω στο 28 με 30%. Δηλαδή αυτό τώρα βέβαια ήταν στη δεκαετία 90. Βρήκα και πολύ παλιά στοιχεία, αν δεν ξέρω αν ολοκλήρωσες. Πάρα πολύ. Το 1985 ήταν 5% στα στοιχεία που βρήκα, αλλά τα θεώρησα πολύ παροχημένα για να σας τα παρουσιάσω. Και μετά, εκεί, για το 10 το θεωρώ κομβικό, γιατί είναι πάνω στην κρίση. Δηλαδή, περάσαμε την ευμάρεια της δεκαετίας του 2000 και ουσιαστικά αυτά τα στοιχεία είναι λίγο παγιωμένα πλέον. Έτσι, γι' αυτό είναι και πολύ κοντά. Επίσης, Ελένη... Ναι. Ξύδικε και το ύψος των παιδιών πολύ. Και μπορεί να έπαιξε και αυτό ρόλο στο BMI. Βεβαίως, ναι. Και δυστυχώς εμείς οι ενήλικες δεν ψηλώνουμε για να ελαττωθεί το BMI. Ενώ στα παιδιά παίζει ρόλο αυτό. Βρήκα και μελέτη, ξέρεις, που έδειξε για το Ηράκλειο, το νομό Ηρακλείου, ιδιαίτερα πολύ μεγάλη διαφορά στα ποσοστά στο νομό σε σχέση με την πόλη του Ηρακλείου. Αυτό που λέγαμε, δηλαδή διαφορά στις αστικές περιοχές και διαφορά του βιωτικού επίπεδου, αλλά και των συνηθιών που είπαμε. Που ξέρεις εσύ καλά την Κρήτη. Το που ξέρω καλά, ναι, δεν λέω. Αλλά ένα άλλο σημείο, έτσι, σημαντικό νομίζω, είναι ότι στη μελέτη των 7 χωρών που είχε γίνει στην Κρήτη και στην Κέρκυρα, το βάρος των ανδρών, ήταν άντρες μόνο, ήταν 62 κιλά ο μέσος όρος. Και το 90 που ξαναείδαν τις ίδιες ηλικίες, ήταν 20 κιλά παραπάνω, 82. Ήταν 62. Μα δεν έχει καμιά σχέση η κριτική διατροφή με αυτό που ξέραμε εμείς ως κριτική διατροφή, που ήταν κάτι παραπάνω από τη μεσογειακή. Και το ζούμε όλοι όταν επισκεπτόμαστε την Κρήτη. Ναι, ο κύριος Καλογερόπουλος. Ένα σχόλιο θα έκανα για γύρω από την ομιλία σου. Βεβαίως, Πέτρο. Πάρα πολύ καλή και με πάρα πολλά στοιχεία. Με την παρουσίαση η αναφορά σου ότι το 1948 ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας είχε θέσει θέμα παχυσαρκίας. Δηλαδή, αν αναλογιστούμε, προφανώς εννοούσε αυτές τις χώρες που τρώγανε. Ναι, που ναι, που μετήχαν στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Έχουν περάσει 60 χρόνια
Και η παχυσαρκία όχι μόνο δεν δαμάστηκε, καλπάζει. Είναι, ας πούμε, σημαντικό λίγο να το σκεφτούμε. Και το δεύτερο, ότι σχετίζεται η παχυσαρκία με περιοχές χαμηλού επίπεδου. Και είναι πάρα πολύ. Ξεκάθαρα με το βιωτικό επίπεδο, Πέτρο. Διότι με την ανεργία, όπως διαθέτηξα. Και έχει κάποιο κόστος. Και θα ήθελα να πω επίσης, βλέποντας τα στοιχεία, αλλά επειδή μιλάμε για την Ελλάδα, δεν σας παρουσίασα άλλα σε ό,τι αφορά την Ευρώπη και την Ιφίλιο. Πολύ σχετικά διαφορά έχουν οι βόρειες χώρες, έχουν πολύ καλύτερα ποσοστά σε σχέση και με τις δυτικές και με τη Βρετανία και με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Καλά, ξέρουμε βέβαια τις συνήθειες στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπως επίσης και την Αυστραλία. Το 1987 ήρθαν το στιέρες από την Αυστραλία, έτσι, και όλοι κάθε βράδυ μας λένε τρώνε 2 τόστ το βράδυ για να φάνε ελαφριά, ας πούμε. Έτσι. Λοιπόν, αλλά ξεκάθαρα έχει να κάνει και με τις πολιτικές της υγείας. Έτσι. Βλέπω δηλαδή ότι στις βόρειες χώρες που υπάρχουν άλλες πολιτικές υγείας και σε αντίθεση με την Βρετανία και τις Ηνωμένες Πολιτείες, που ουσιαστικά δεν υπάρχει μια πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας στραμμένη στην πρόληψη, όπως υπάρχει στις βόρειες χώρες, και δεν υπάρχουν και, γιατί βλέπετε το NHS έχει καταρρεύσει, έτσι, γιατί δεν εστιάζει στην πρόληψη. Και αυτό σημαίνει περισσότερες νοσηλίες, περισσότερα οξέα περιστατικά, περισσότερες επεμβάσεις, έτσι. Και εδώ βέβαια στην Ελλάδα, ξεκάθαρα, δεν έχουμε μια πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας που να εστιάζει στην πρόληψη και δεν έχουμε και μια καταγραφή από την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Δηλαδή ψάχνουμε από διάφορες μελέτες, από το Χαροκόπιο, από τις εταιρείες παχυσαρκίας κτλ. Και δεν έχουμε επίσημα στοιχεία από την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Έτσι λοιπόν, τι περιμένουμε, ας πούμε, να έχουμε αποτελέσματα, έτσι, όλα ξεκινούν από εκεί. Ναι, σωστά. Πάνω σε αυτό θέλω να πω κάτι. Μελλοντικά, ειδικά στους νέους, θα αυξηθεί πάρα πολύ. Γιατί, καταρχήν, και η εργασία στο σπίτι, Βέβαια. ο άνθρωπος δεν κινείται να πάει στη δουλειά του κλπ. Ναι, μετά, τα κινητά. Βέβαια, γιατί θα είναι και θα τον βλέπουν και εικόνα κιόλας. Ναι, τα κινητά. Πάρα πολλοί νέοι κάθονται σε ένα κινητό και δεν κάνουν τίποτα. Δεν κινούνται καθόλου, δεν ασκούνται. Οπότε... Το 40% των εφήβων και των φοιτητών έχει εθισμό στις οθόνες αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Είναι ένα φαινόμενο που το αντιμετωπίζουν και οι πανεπιστημιακοί δάσκαλοι και οι γονείς. Τεράστιο πρόβλημα. Γι' αυτό και θα οδηγηθούμε σε αυτά τα στοιχεία. Ναι. Και άλλο ένα κομμάτι σε αυτό που είπατε είναι και η άσκηση. Όπως ναι, είπε ο κ. Καλογερόπουλος, ότι χτίζεται ένα σώμα που το βλέπεις και έχει μια ενδυνάμωση και επενδυθεί. Και με δεδομένο ότι μετά αύριο είναι ο μαραθώνιος, αν κάτσουμε και δούμε τις συμμετοχές των Ελλήνων σε σχέση με τις συμμετοχές των ξένων, θα είναι 1-2%. Επίσης, στις όλες τις χώρες που είπατε, όλη μέρα είναι με ένα ποδήλατο. Εγώ μέσα στο κέντρο τώρα που περπάτησα για να έρθω, δεν μπορείς να κάνεις ποδήλατο. Δεν έχεις. Και εγώ περπατώντας από το Κολονάκι ήρθα από τον γκαράζ. Με κίνδυνο περπατάς. Πόσο μάλλον για ποδήλατο. Κάνω τριάθλο. Κάθε Σαββατοκύριακο όταν μπορώ φοβάμαι να πατήσει κάποιον. Δεν υπάρχει φιλικότητα σε αυτόν τον άνθρωπο που βγαίνει να τρέξει, να κάνει ποδήλατο και να αθληθεί. Στις βόρειες χώρες όμως είναι κάτι πολύ καθημερινό. Ξεκάθαρα βέβαια, για να μπορέσεις να κάψεις λίπος και όχι μυϊκή μάζα, χρειάζεται και η άσκηση μαζί με τη διατροφή. Σαφώς. Και είναι το λίπος τους για ενέργεια. Έχεις δίκιο, Ελένη. Σωστό. Ναι, κύριε. Θα μου επιτρέψετε να συμφωνήσω με να διαφωνήσω σε κάποια πράγματα. Θα διαφωνήσω με τον κύριο Καλογερόπουλο, συγγνώμη, ότι χρειάζεται χρήμα για να χτίσει ένα καλό σώμα. Στη μελέτη των 7 χρόνων που αναφέρθηκε και να δούμε σε κάποιον που αυτοί οι άνθρωποι στην κυρία του φτωχή περπατάγαμε 16 χιλιόμετρα την ημέρα. Σε ένα ανάγλυφο το οποίο ήταν έτοιμο. Ώρες, έτσι, για να πάνε στα χωράφια τους. Αυτή δεν είναι πλούσια για να κάνουμε ακτισονομική δραστηριότητα. Νομίζω ότι κρυβόμαστε στους ανθρώπους. Όχι, έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά η διατροφή όμως, δηλαδή για να φας ψάρι, έτσι, να φας ριμπάι,
Έχει κόστος και οι άνθρωποι βέβαια χαμηλού βιωτικού επίπεδου στρέφονται στα ζυμαρικά. Δεν είναι το πρόβλημα η άσκηση, αλλά είναι η κακή διατροφή που υπάρχει. Έτσι. Και κατάθλιψη βέβαια που δημιουργεί βουλημία. Σε 7 χώρες, θα πω προς αυτό, σε 7 χώρες η Ελλάδα ήταν μοναδική που δεν μείωσε τη θνησιμότητα. Σε 7 χώρες. Δεν το ξέρετε. Είναι φοβερό, δεν μείωσε τη θνησιμότητα. Και μάλιστα την αύξηση. Για την άσκηση έχετε απόλυτο δίκιο, βέβαια. Ασκούνται τα χαμηλότερα βιωτικά επίπεδα. Όπως επίσης ποδόσφαιρο παίζουν οι φτωχοί. Η κουλτούρα που λέμε έχει να κάνει. Μαζεύτηκε η περίπτωση. Δεν συμφωνώ απόλυτα με το γεγονός ότι χαμηλό βιωτικό επίπεδο σημαίνει ότι το παιδί θα παχύσει. Αυτό έχει να κάνει με την κουλτούρα. Ναι, εντάξει, αυτά δείχνουν και τα στατιστικά, βλέπετε. Θυμάμαι εγώ τα παιδιά της ηλικίας μου που παίρνανε χαρτί από τον γιατρό τότε να μην κάνουν γυμναστική. Έτσι. Ναι. Ενώ τώρα θέλουν το χαρτί για να κάνουν γυμναστική, τότε παίρνανε χαρτί να μην κάνουν γυμναστική. Έτσι. Η κουλτούρα ήταν επειδή οι παππούδες και οι γιαγιάδες μεγαλώσανε σε αυτό το δεδομένο ότι περπατάγανε πολύ, κουραζόντουσαν πολύ, είχαν φτωχικό φαγητό. Είπαν ότι το παιδί πρέπει να φάει και το παιδί θα το πάρει κόρη. Ναι, ακριβώς αυτό το είπαν. Άρα δεν έχει να κάνει τόσο με το βιωτικό επίπεδο. Ωραία. Σε περιοχές με χαμηλό βιωτικό επίπεδο παραμένει αυτό. Γιατί δεν υπάρχει ενημέρωση. Και εδώ είναι και η... Έχει μια ερώτηση ο κύριος και δεν θέλω να τον αδικήσω. Και ενδεχομένως και εμείς που δεν ενημερώνουμε όσο χρειάζεται τον κόσμο. Πέστε, ναι. Έρχονται και χειρότερα πράγματα. Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα στους ανθρώπους που πάνε για γυμναστική, ιδιαίτερα από μικρές ηλικίες, έχει κάποιο στόχο. Παλιά πήγαινες για γυμναστική για να κάνεις κάποιο άθλημα. Είχες ένα στόχο. Να πάω να γίνω δομέας, να πάω να παίξω βόλεϊ, να πάω να παίξω μπάσκετ. Τώρα πια τα παιδιά δεν πάνε καθόλου για γυμναστική για κάτι τέτοιο και όταν αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα, από που είναι τα παχύτητα, ασθένεια, από τότε θα πάει πρόβλημα, ζητώντας άμεσο αποτέλεσμα. Ναι. Δεν πάνε για αυτό. Ή πάνε ξαφνικά και κάνουν τρελά πράγματα. Ευτυχώς πριν ένα μήνα ένα κολλητική μαθηματική σε γυμναστήριο και δεν ξέρω τι να κάνουν. Γιατί δεν κάνουν υπερβολικά. Αλλάζει αυτό. Και έρχονται πάρα πολύ παχύσαρκοι γιατί πλέον δεν ξέρουν να το χρησιμοποιήσουν. Νομίζουν όλοι ότι είναι μόνο το φαγητό, αλλά δεν είναι μόνο το φαγητό. Είναι όλη η κουλτούρα, όλη η ζωή. Πρέπει να αλλάξει αυτή η ζωή. Ωραία. Μάλιστα. Έρχονται χειρότερα μάκια και έρχεται και η οικονομική κρίση το 2026. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Χουρσαλά, εξαιρετική ομιλία.